Θα κλείσουμε με τη δήλωση διάρκειας 2 λεπτών που θα κάνει κάθε πολιτικός αρχηγός χωρίς να προηγηθεί ερώτημα. Ξεκινούμε αντίστροφα με τη δύναμη των κομμάτων στη Βουλή. Κύριε Καρατζαφέρη, έχετε το λόγο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, διαπιστώσατε και στα 6 ερωτήματα ότι δεν κάλυψα όλο το χρόνο. Ήμουνα σε πάρα πολλές περιπτώσεις στη μέση του χρόνου. Αυτό δείχνει ότι είμαστε αποφασιστικοί, είμαστε μεθοδικοί, είμαστε αποτελεσματικοί. Είμαστε μια διαφορετική άποψη. Εμείς δεν πετάξαμε χρήματα για σπότ, για παπαγαλάκια, για βαρβάρους και φοβικά σύνδρομα. Σήμερα πια κατέθεσα 1 εκατομμύριο ευρώ, όπως είχα δεσμευτεί στη Βουλή, υπέρ του Ταμείου Φτώχειας. Πιστεύω λοιπόν ότι πιο πολύ αξίζει από το να προβάλλουμε τον εαυτό μας με παπαγαλάκια και όλα τα λοιπά ή στην τηλεόραση, από το να δώσουμε το κάτι τι, να βοηθήσουμε λίγο αυτό το Ταμείο της Φτώχειας που ακόμα δεν έχει πάρει τα πρώτα του λεφτά. Αυτή είναι μια άλλη αντίληψη πραγμάτων. Εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει σε αυτόν τον τόπο να αναπτύξουμε το διάλογο. Το είπα στο προηγούμενο debate, το λέω και τώρα. Οι αλαζονικές συμπεριφορές, τα συνθήματα ή μαζί ή πνιγόμαστε, ή σοσιαλισμός ή βαρβαρότητα. Βέβαια, δεν θα υπενθυμίσω στον αξιότιμο κύριο Παπαδρέου ότι το λέει ο Καστοριάδης αυτό και το ανέπτυξε στο βιβλίο του, εννοούσε σοσιαλισμός ή βαρβαρότητα μέσα στο σοσιαλισμό, γιατί το Στάλιν με τα εγκλήματά του κατά της συμπολιτεύσεως είχε δημιουργήσει μια αντίδραση. Εν πάση περιπτώσει, κλείνω την παρένθεση. Δεν μπορούμε λοιπόν να πηγαίνουμε με τέτοια διλήμματα. Άλλες φορές είχαμε πάει Καραμαλισσί House, Καραμαλισσί Tanks κτλ. Αυτά είναι ψευτοδιλήμματα. Εμείς έχουμε μια συγκεκριμένη προσφορά. Αλλάζουμε το πολιτικό σκηνικό. Και το αλλάζουμε γιατί? Γιατί έχουμε άλλες απόψεις. Δεν είμαστε στήροι, δεν είμαστε σε αγκυλώσεις μέσα, δεν είμαστε πάνω σε ράγες. Μπορούμε και μιλάμε ανοιχτά. Μπορούμε και ταξιδεύουμε μέσα στο όνειρο του Έλληνα πολίτη. Είμαστε αυτοί που είπαμε να μειωθεί για τα 2 χρόνια της κρίσης ο μισθός των υπουργών, των βουλευτών, του Πρωθυπουργού και των Προέδρων κατά 50%. Μπα ζητάμε από τον ελληνικό λαό, βάλε το χέρι στην τσέπη και εμείς να μην βάζουμε το χέρι στη δικιά μας τσέπη. Έτσι σκεφτόμαστε. Σκεφτόμαστε με αλληλεγγύη, σκεφτόμαστε με αγάπη προς τον Έλληνα, ο οποίος πάσχει, βάλετε και προσβάλλεται. Ευχαριστώ τον πρόεδρο του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού. Κύριε Λαβάνο, έχετε το λόγο. Ναι, να πω ότι φάνηκε η πλήρης ανεπάρκεια αυτού του συστήματος. Να κάνουμε διάλογο. Προσπάθησα να κάνω διάλογο με τον Πρωθυπουργό, δεν τον είχα. Να πω στους εκλεκτούς δημοσιογράφους που είναι εδώ ότι διέγνωσα κάποια κοινά στοιχεία στις ερωτήσεις σας. Καλά κάνετε και τα φαίνεται. Φαίνεται ότι συζητιούνται. Μήπως ο συνασπισμός της Ριζοσπαστικής Αριστεράς είναι κομμάτι ενός πολιτικού συστήματος το οποίο είναι ξεπερασμένο? Μήπως βρίσκεται σε μια πτώση όπως όλο το πολιτικό σύστημα? Ακόμη και γιατί είστε εσείς εδώ πέρα, αν θέλετε, το γιατί είναι κάποιος εδώ, ίσως θα έπρεπε να μπει, όχι για σας που σας εκτιμώ βαθιά, αλλά για τα κανάλια, ειδικά τα ιδιωτικά. Τη στιγμή, γιατί αυτή η εικόνα που παίρνουμε είναι μια εικόνα της σημερινής πραγματικότητας. Δηλαδή, συζήτηση της πολιτικής ηγεσίας του τόπου με τις τηλεοπτικούς σταθμούς, τη στιγμή που υπάρχει ένα γκρίζο περιβάλλον, που δεν υπάρχει η πλήρης αδειοδότηση, που υπάρχουν διαφωνίες στα κριτήρια, που δεν υπάρχει μια τάξη σε αυτό το ζήτημα. Είμαστε λοιπόν κομμάτι αυτού του συστήματος και εμείς. Εγώ θα σας πω το εξής. Πριν από λίγες μέρες έφυγε μια μεγάλη προσωπικότητα της αριστεράς, ο Μιχάλης ο Παπαγιαννάκης. Το λέω αυτό γιατί ήταν 15 χρόνια μέλος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Γιατί ήταν πρωταγωνιστής στα θέματα τα περιβαλλοντικά, από τα ζητήματα του κλίματος μέχρι τη σήμανση των βοηδών, μέχρι τον ατμοσφαιρικό αέρα. Γιατί ήταν μια άλλη ποιότητα και ήταν μέχρι πριν από λίγο ένας από τους 300. Και έχω ακούσει πολλές φορές στις τηλεοράσεις και οι 300. Και θέλω να πω, όχι, δεν είμαστε έτσι. Και έχουμε μια ιστορία πίσω μας, έχουμε μια κληρονομιά και έχουμε αγώνες και έχουμε και αποτελέσματα σε αυτούς τους αγώνες και θα κρίνει με βάση αυτά ο πολίτης. Ευχαριστώ πολύ τον πρόεδρο της κοινοβουλευτικής ομάδας του συνασπισμού της Ριζοσπαστικής Αριστεράς. Κυρία Παπαρίγα, έχετε το λόγο. Το ερώτημα σοσιαλισμός ή βαρβαρότητα είναι πραγματικό, όμως προεκλογικά μετατράπηκε σε ένα είδωλο με στόχο να κρυφτεί μια πραγματικότητα ότι ανάμεσα στα δύο κόμματα, τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, δεν υπάρχουν ουσιαστικές διαφορές. Χρησιμοποιήθηκε ως είδωλο για να εμφανιστούν ότι υπάρχουν διαφορές. Εμείς
βλέπουμε αυτή τη μάχη στις 7 του Ιούνιου σαν μια πολύ μεγάλη μάχη. Από τις 8 Ιούνιου και μετά δεν θα είναι η κάλπη που θα παίζει το κύριο ρόλο, αλλά τα αποτελέσματα της κάλπης θα επιδράσουν. Με αυτή την έννοια θέλουμε να απευθυνθούμε στα εργατικά, στα λαϊκά στρώματα, στους νέους ανθρώπους, στα νέα ζευγάρια και να τους πούμε το εξής πράγμα. Αν σκεφτούμε τι μας περιμένει στις 8 του μήνα, εγώ μία λέξη μπορώ να χρησιμοποιήσω. Χολή. Αυτές είναι οι αποφάσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, οι κατευθύνσεις, οι υποδείξεις. Αυτές είναι οι αποφάσεις της Συνόδου της στην Πράγα που πρόσφατα πήγε και ο Πρωθυπουργός και πήρε μέρος και βεβαίως ενημέρωσε μονόπλευρα. Δεν είπε την πραγματικότητα, ποιες είναι οι αποφάσεις της Πράγας. Εμείς λέμε ότι σε αυτή την κάλπη πρέπει να αναμετρηθεί η ικανότητα του λαού να είναι ανυπάκουος, απίθαρχος και να αντεπιτεθεί. Η καλύτερη άμυνα είναι η επίθεση. Και η αντεπίθεση, και εδώ με το ψηφοδέλτιο του ΚΚΕ μπορεί να συντελεστεί. Και θα έλεγα το εξής πράγμα. Δεν αρκεί απλώς η αντεπίθεση. Θέλει τον ευνηδιασμό, ευνηδιαστική αντεπίθεση. Και ο ευνηδιασμός μπορεί να συντελεστεί ως εξής. Εκεί που δεν το περιμένουν, εκεί που δεν το φαντάζονται, εκεί που το φοβόνται, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας να τιναχτεί ψηλά. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι θα μας ψηφίσουν άνθρωποι που διαφωνούν και μαζί μας. Οι ευθύνες μας θα είναι τεράστιες. Γιατί θα πρέπει με ένα πολύ ψηλό ποσοστό να διαχειριστούμε την πλατιά συσπήρωση ανθρώπων και με διαφορετικές απόψεις. Το μπορούμε. Ευχαριστώ πολύ τη Γενική Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Κύριε Παπανδρέου, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ. Υπάρχει επιλογή. Οι αποφάσεις που παίρνουμε στην Ευρώπη, η ψήφος μας επηρεάζει τη ζωή όλων. Η ψήφος μας στις 7 Ιουνίου επηρεάζει, καθορίζει την πορεία της Ελλάδας. Μια χώρα, η πατρίδα μας, που περνάει βαθιά κρίση, θεσμική, αξιών, οικονομική, πολιτική. Είναι πραγματικό το δίλημμα ότι ή αλλάζουμε ή βουλιάζουμε. Και μπορούμε να αλλάξουμε την πορεία μας με την ψήφο μας στις 7 Ιουνίου. Μπορούμε να κάνουμε την Ελλάδα με τους 5 στόχους που έχει θέσει το ΠΑΣΟΚ. Πρώτον, ένα ευνομούμενο κράτος δικαίου που προστατεύει τον πολίτη και τα δικαιώματά του. Με ανάπτυξη διαφορετική, πράσινη, με παιδεία ποιοτική για όλους, με κοινωνική αλληλεγγύη για κάθε Έλληνα πολίτη, με ισχυρή φωνή στο εξωτερικό. Να μην καταθέτουμε τα όπλα, να διεκδικούμε. Μπορούμε να συνδιαμορφώνουμε και να πετυχαίνουμε. Μπορούμε να εμπιστευτούμε τις δυνάμεις μας, του κάθε Έλληνα, της κάθε Ελληνίδας. Μπορούμε να αλλάξουμε την πορεία. Σε αυτό δεσμεύομαι να δώσω τη μάχη. Δεσμεύομαι να δώσω τη μάχη μαζί σας, με κάθε Έλληνα και κάθε Ελληνίδα. Είναι σημαντική η ψήφος στις 7 Ιουνίου για να κάνουμε την αρχή, μια νέα αρχή. Καμία ψήφος δεν πρέπει να πάει χαμένη. Η νίκη του ΠΑΣΟΚ στις 7 Ιουνίου είναι νίκη της ελπίδας και μιας νέας προοπτικής. Ευχαριστώ τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ. Κύριε Καραμανλή, έχετε το λόγο. Βιώνουμε μια ξεχωριστή εποχή που επηρεάζεται κυρίως από τη μεγάλη διεθνή οικονομική κρίση, που βεβαίως δεν αφήνει αλόβητη και τη δική μας χώρα. Στόχος είναι να περιορίσουμε όσο γίνεται τις συνέπειες και να μπορέσουμε να τρέξουμε στη μετά την κρίση εποχή χωρίς τα βάρη του παρελθόντος. Για να γίνει αυτό πρέπει να διαλέξουμε δρόμο. Ο ένας δρόμος είναι ο δρόμος της ανευθυνότητας. Ο δρόμος του μηδενισμού, ο δρόμος της ισοπαίδωσης των πάντων, ο δρόμος του όχι σε όλα, ο δρόμος του να ποντάρει κανείς σε μια γκρίζα σκανδαλολογία, όταν ξέρει ότι όλες οι υποθέσεις διερευνώνται, όταν βαρύνεται από το παρελθόν του με τη συγκάλυψη τεραστίων υποθέσεων, όπως για παράδειγμα η λαιλασία του χρηματιστηρίου και του πλούτου των Ελλήνων πολιτών, και από την άλλη πλευρά είναι ο δρόμος της υπευθυνότητας. Ο δρόμος της υπευθυνότητας σημαίνει σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία δύσκολες αποφάσεις. Και θέλω να είμαι σαφής σε αυτό. Πρέπει να κατανοήσουμε όλοι σε αυτή τη χώρα ότι δεν είναι μια περίοδος σαν κάθε άλλη. Καλές είναι οι κουβέντες που κάνουμε, ωραίες οι ερωτήσεις, καλές οι απαντήσεις, ο καθένας με τη σκοπιά του. Αλλά η εποχή είναι εξαιρετική.
για να μπορέσουμε να σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων, για να παλέψουμε τις χρόνιες αδυναμίες μας, για να προχωρήσουμε τις απαραίτητες μεταρρυθμίσεις, χρειάζεται πολιτικό θάρρος. Ξεκάθαρες κουβέντες, ο δρόμος της ευθύνης. Οι Έλληνες πολίτες μου έχουν δώσει τη μεγάλη τιμή 2 φορές να με εκλέξουν πρωθυπουργό. Είμαι διατεθειμένος και το θεωρώ ως χρέος μου να κάνω αυτή την πολιτική. Ξέροντας ότι θα πάρω και πολιτικό κόστος. Ξέροντας ότι αυτό σημαίνει και αποφάσεις που δεν είναι εύκολες. Αλλά πρέπει να το κάνουμε. Πρέπει να το κάνουμε. Είμαστε μια χώρα που έχει μεγάλες δυνατότητες, αλλά έχει και κάποιες αδυναμίες και παθογένειες που τις ξέρουμε όλοι. Αυτόν λοιπόν τον δρόμο της ευθύνης, αυτόν τον δρόμο της υπευθυνότητας, αυτόν τον δρόμο των διαρθρωτικών αλλαγών και των μεταρρυθμίσεων, καλώ τους πολίτες να τον κάνουμε μαζί. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρωθυπουργέ.